ένα πλάνο χρήση της πλατφόρμας του school.gr είναι να δημιουργήσουμε κυψέλες, τον τοίχο της κυψέλης, να δώσουμε αναθέσεις και η σπουδαία εφαρμογή InMeContent. Αυτό είναι το αρχικό περιβάλλον όταν μπαίνουμε στην InMe. Βλέπουμε αρκετά εικονίδια. Θα ασχοληθούμε όμως με λίγα από αυτά, με τις κυψέλες, με τις αναθέσεις και το InMeContent. Στην δημιουργία κυψέλης θα επιλέξουμε εδώ που λέει νέα κυψέλη. Θα προτιμήσουμε για αρχή την ιδιωτική κυψέλη. Πρέπει να δώσουμε έναν τίτλο που να αφορά το περιεχόμενο της κυψέλης. Η κυψέλη είναι σαν μια τάξη. Για παράδειγμα, μπορούμε να δώσουμε ένα γενικό τίτλο Β1 μαθηματικά ή να δώσουμε Β τάξη μαθηματικά, εξισώσεις πρώτου βαθμού. Στη συνέχεια πρέπει να δώσουμε ένα αναγνωριστικό μοναδικό που να μην υπάρχει άλλο σε κανενός αλλονού χρήστη κυψέλη. Μπορούμε να δώσουμε μια περιγραφή αυτής της κυψέλης, τι αφορά. Επίσης να δώσουμε κάποιες ετικέτες και να πατήσουμε το αποθήκευση. Κατόπιν έχουμε δημιουργήσει λοιπόν μια κυψέλη, μια τάξη. Πρέπει λοιπόν να βάλουμε μέσα τους μαθητές, στην προηγουμένη περίπτωση τα μέλη. Θα προσκαλέσουμε λοιπόν μέλη. Στην αναζήτηση γράφουμε το όνομα ενός χρήστη, το ξέρουμε ήδη. Στην αναζήτηση θα μας βγάλει το χρήστη, εφόσον έχει μπει έστω μια φορά στην πλατφόρμα InMe. Διαφορετικά λέμε εμείς τους μαθητές μας να μπουν μια φορά. Κάνουμε κλικ λοιπόν εδώ και τους στέλνουμε την πρόσκληση. Εδώ είμαστε στο περιβάλλον της InMe του μαθητή, όπου όταν θα μπει θα πάρει ειδοποίηση ότι τον έχουμε καλέσει σε μία κυψέλη. Θα πρέπει λοιπόν εδώ να πατήσει το συμμετοχή. Και πάμε τώρα στο αρχικό μας περιβάλλον, στην κυψέλη, όπου υπάρχει ο τοίχος. Στον τοίχο μπορούμε λοιπόν να κάνουμε κάποιες δημοσιεύσεις. Υπάρχει ένας κειμενογράφος και να μπορούμε να δημοσιεύσουμε κάποιες πληροφορίες ή να δώσουμε κάποιους συνδέσμους. Και οι μαθητές μας από κάτω να σχολιάζουν ή να βάλουν και αυτοί τις δικές τους αναρτήσεις. Είναι λοιπόν ένα είδος Facebook του σχολικού δικτύου.